Καταρχήν συγχαίρω όλους που έχουν έρθει εδώ πέρα και προσφέρουν αυτό που κάνουμε για το δάσος, για το Μέναλον. Εγώ είμαι από εδώ, η περιοχή, εδώ έχω γεννηθεί, το πονάω ιδιαίτερα. Έχω και μια ευαισθησία γιατί εδώ μεγαλώσαμε και το βλέπω κάθε πρωί γιατί είναι το σπίτι μου εδώ πέρα. Δεν είναι η πρώτη φορά όμως που καθόμαστε εδώ πέρα και παρακολουθούμε εδώ πέρα τι συμβαίνει κτλ. Εμείς ερχόμαστε σχεδόν κάθε βράδυ, όχι τώρα που γίνανε αυτά τα περιστατικά, και άλλες φορές ερχόμαστε, περνάμε, πηγαίνουμε πάνω μέχρι το καταφύγιο, πολλές φορές πηγαίνουμε και προς το πίσω προς τη Βιτίνα και παρακολουθούμε αν περνάνε κάποια αυτοκίνητα ύποπτα κτλ. Μέχρι τώρα δεν έχει τύχει να είδουμε κάτι, πιστεύω ότι όλοι το πονάνε και το αγαπάνε το δάσος. Είμαστε στενοχωρημένοι βέβαια με αυτά που έχουν συμβεί τώρα σε όλη την Ελλάδα. Αυτό μας έχει πικράνει και δεν θέλουμε να συμβεί και εδώ στην περιοχή μας. Και εύχομαι να μην συμβεί εδώ πέρα, γιατί το Μέναλο είναι ένα ιδιαίτερο δάσος, το οποίο εάν γίνει μια ζημιά εδώ πέρα δεν γίνεται πάλι. Και όπως είχα ακούσει από τους μεγαλύτερους, το Μέναλο είχε καεί κάποτε από τον Ιμπραήμ και έχει τα τελευταία τώρα γύρω στα 50-60 χρόνια που έχει γίνει πραγματικά ένα πολύ πανέμορφο δάσος και όλοι το πονάμε. Θέλω λοιπόν όλοι να έχουμε τα μάτια μας ανοιχτά, να προσέχουμε και αν δούμε κάτι να μην κάνουμε ότι γενικά πρέπει πάλι όλοι να έχουμε τα μάτια μας στραμμένα στα δάση. Γιατί είναι ο πνεύμονας, είναι τα πάντα για μας εδώ την περιοχή μας. Λοιπόν, εύχομαι λοιπόν σε όλους να έχουμε τα μάτια μας ανοιχτά και ευχαριστώ όλους που είναι εδώ πέρα σήμερα. Να είσαστε καλά και εσείς αυτό που κάνετε τώρα και δείχνετε αυτή τη σκηνή όλοι ότι εδώ πέρα ο κόσμος προσφέρει, αξίζει και για σας συγχαρητήρια. Να είστε καλά παιδιά. Ναι, εγώ βρίσκομαι εδώ γιατί έχω κατοικία εδώ πέρα και ήρθα για να την προστατέψω, αλλά το πολύ ενδιαφέρον είναι ο κόσμος που βρίσκεται εδώ, τα νέα παιδιά που έχουν έρθει από Τρίπολη, που έχουν έρθει από τα γύρω χωριά και εθελοντικά έχουν πάρει την υπόθεση στα χέρια τους. Για μένα είναι πολύ σημαντικό αυτός ο εθελοντισμός, αυτή η κουλτούρα να περάσει και νομίζω ότι δεν πρέπει να αφαιθεί το βουνό μόνο στους πυροσβέστες αλλά και σε όλο τον κόσμο του, στους κατοίκους του, οι οποίοι ξέρουν να το διαχειριστούν και είναι πάρα πολύ ωραία πρωτοβουλία αυτή που πήραν τα παιδιά από την Τρίπολη κυρίως και νομίζω ότι είναι ελπίδα μέσα σε αυτή τη μαυρίλα που ζούμε. Ευχαριστώ. Καλησπέρα. Είμαστε εδώ με την ομάδα εθελοντικής πυροπροστασίας Μενάλου. Είμαστε στο σημείο για Καρδαρά. Υπάρχουν ομάδες μοιρασμένες σε όλο το βουνό. Σκοπός μας είναι να προστατεύσουμε όσο καλύτερα γίνεται την περιοχή μας. Έχουμε έρθει εδώ πέρα να βοηθήσουμε να ξεκουράσουμε όσους έρθουν εδώ πέρα. Πρέπει να βοηθήσουμε όλοι, από νέους μέχρι γυρεότερους. Δεν είναι κάτι, δεν υπάρχει χρόνος που πρέπει να κάτσετε. Ερχόμαστε για όσο θέλουμε, για όσο μπορούμε, όσο αντέχουμε. Καλό όλα τα νέα παιδιά. Όποιοι μπορούν από τα χωριά μας γύρω-γύρω, από διάφορα χωριά της Γορτινίας, Τρίπολη κτλ. Να έρθουν να βοηθήσουν, να συμμετέχουμε όλοι μαζί εθελοντικά, να βοηθήσουμε και να προστατέψουμε το βουνό μας. Καλησπέρα σας. Ονομάζομαι Μανώλης Μακρινός. Ανήκω στο Σώμα Εθελοντών. Βέβαια, η ομάδα μου είναι του Δήμου Ελληνικού Αργυρούπολης στην Αθήνα, αλλά λόγω του ότι βρίσκομαι στο εξοχικό μου στο Λεβίδι, στο κάλεσμα που είδα από τα παιδιά στο Viber στην ομάδα πυροπροστασία Μενάλου, εντάχθηκα και εγώ αμέσως στην ομάδα και προσπαθώ να προσφέρω και εγώ τις υπηρεσίες μου όπου και όποτε και όπου χρειαστούν. Είναι πάρα πολύ ευχάριστο αυτό που βλέπουμε. Πολλοί νέοι άνθρωποι από όλο τον νομό Αρκαδίας καθημερινώς δίνουν το παρόν και έρχονται και προσπαθούμε να φυλάξουμε όσο μπορούμε καλύτερα το Μέναλο που είναι ο μεγαλύτερος πνεύμονας του νομού Αρκαδίας. Ευχαριστώ πάρα πολύ.